Σπανούλης, Μάτζαρης, πέρασε από το σκριν του Πρίντεζη. Σπανούλης με 4 δευτερόλεπτα. Θα πάρει το σουτ 3 πόντων ο Σπανούλης. Θα πετύχει το καλάθι του αγώνα και ο Ολυμπιακός θα φύγει νικητής από το ΟΑΚΑ. Την μπάλα στα χέρια του Σπανούλη. 14 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει φάουλ όπως και στο δεύτερο μάτς. Και τώρα οι δυο τους. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη. Ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Ο Σπανούλης 81-82. Ο Παναθηναϊκός δεν έκανε φάουλ και το πλήρωσε. Ο Χαραλαμπόπουλος δεν μπορεί και ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής. Σπανούλης απέναντι στο καλάθι. 10 δευτερόλεπτα. Τώρα απέναντι στο Φώτσι. 5 δευτερόλεπτα. Ο Σπανούλης μπαίνει προς τα μέσα. Η πάσα για τον Πρίντεζη. Υπάρχει καλάθι και φάουλ. Στα 3 δευτερόλεπτα ο Ολυμπιακός παίρνει το καλύτερο δυνατό από τη φάση με τη δημιουργία του Σπανούλη. Σκαστή πάσα, φάουλ από το Φελντέιν. Καλάθι από τον Πρίντεζη 77-78.